το χρυσό γαϊτανό, το κόλια τα μαλλιά μου. Πούτα έπεσε το κατακαημένο, ήταν η νύχτα σκοτεινή και δεν φαινόταν άστρο. Βγήκαν οι ναύτες στα ρηγά, σαν βραδιά ανεβαίναν και το καράβι εμβούλιαζε με τα πανιά βρωμένα. Ήτανε το κακό τείχο με διάβη φορτωμένο και με τα ξάπια βυθίζε το ανεμόταμένο. Προς τη πλάγια. Για να φτιάξω ένα μπελάκι γεμσά το σαν το περιβολάκι. Το τρίγησα, το πάτησα, ο μαύρος ο πάτησα. Αγαπητοί φίλοι, αυτά τα τραγούδια που ακούτε είναι τα τραγούδια των πατέρων μας, των παππούδων, των προπάπων. Αυτά τα τραγούδια χόρευαν και τραγουδούσαν. Και εμείς έχουμε σκοπό να τα συνεχίσουμε, να τα διατηρήσουμε με γνώμονα την αυθεντικότητα. Είσαι μάτια πολλά τα χρόνια. Για να τηρούν τα έθιμα και να γλεντά με αιώνια. Κανεί
την αρχή με το βιολί γιωμάτο. Μετά το διβαρατήχο κουτσοκαρές γεμάτο. Πανήγι στο πανήγυρι χορεύα. Στο πανήγυρι χορεύα ωραία παλιγάρια. Με και τα πουκαμίσα και με μπλεκτά ζωνάρια. Κράζεται. Φορεί ένα πολύ όμορφο ρούχο και το χαίρομαι. Άσπρο, πλεκτό και όμορφο. Λοιπόν, οι Λόντρες. Τι είναι οι Λόντρες? Ένας χορός ξεχασμένος και φαλονίτικος, πάνω από 90 χρόνια ανακορευτεί. Τον διασταυρώσαμε αρκετά και τον τεκμηριώσαμε. Ένας χορός λοιπόν ο οποίος έχει σχέση με την Ανατολική Κεφαλονία. Χορευόταν στην περιοχή της Άμμης, Πυργή και Πρόνων. Τον χόρευαν ιδιαίτερα οι γυναίκες, γι' αυτό και λέγεται χορός των γριών. Λόντρα είναι ένα είδος πλοίου. Λέμε όμως και τη γυναίκα, λέμε και την ομορφιά, αλλά λέμε και την αντρογυναίκα που έχει περιφέρεια. Επειδή τα πλοία αυτά ήταν στενά στις άκρες και στη μέση λίγο πλατιά. Έτσι λοιπόν μιλάει για έναν αγά, τον Ισμαήλ Αγά, ο οποίος με την ανοχή του Αλή Πασά δυνάστευε τα νησιά της, τα χωριά της Αμαρίνας. Όμως δεν αρκέστηκε στα χωριά, γιατί η λελασία ήταν άπλιστο στο χρήμα. Σκοπός του ήταν να λελατήσει και τα Ιόνια νησιά. Πήρε λοιπόν πλοία τις Λόντρες και έκανε περιοδία στα Ιόνια νησιά και λελατούσε τα χωριά που ήταν κοντά στα βουνά. Στις πλαγιές των βουνών δηλαδή. Οι Λόντρες λοιπόν μιλάνε, οι Λόντρες είναι χορός που μιλάει για αυτό το γεγονός. Τον εσκότωσαν όμως εκεί στην Ήπειρο και έτσι το τραγούδι έμεινε μόνο. Πάμε λοιπόν σε ένα χορό ξεχασμένο, δυτικό τρόπο στη μουσική με ελληνικό χαρακτήρα. Έχετε για όμορφες πουλά πλαγιά και θαλάσσες, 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 πυροθάλασσες και εσύ καημένη χώρα. Κι η Λόντρα μου η έμορφη περπάτησιά σε γη για να σε ψιπλούσιους παλάτια νιούς και κόρες.
τράγουδι. Πάνω στους 42 πήγε πολλά κρυσμένη γιατί δακρύζεν οι γελοί γιατί θα διασκεδάζεις μήπως πεινάς, μήπως πεισάς μην έχεις κάποια μάνα μήτε πεινώ, μήτε δείξω, μήτε έχω κάποια μάνα. Και λείπει 10 χρόνια κι αν δεν βρεθεί κι αν δεν φανεί καλό χρεά θα γένω θα πάω σε ερημό κουνό να ανοίξω μοναστήρι και στο κελί θα σφαλιστώ και θα ρασώ πολέσω. Μπράβο που το χορέψατε στις μύτες. Πολύ μωρέ πολύ με αγάπησε. Πολύ τι με αγάπησε μια πλουμισμένη κόρη. Ένα βράδυ γίνησανε 5-6 αρωμάτι. Και μη μωρέ και πήραν την αγγελικά. Και πήραν την αγγελικά νύχτα από το κρεβάτι. Βρίσκω να κυράβω κάτω. Και του λέω την κουβέντα πως μου κλέψανε τα δέντρα. Πως μου κόψαν τι ελιές μου και τι πίτρα μυγδαλιές μου. Κι είχα 5 κολονάτα και του λέω απέγινάτα.
καρδιά μου με του κρίνια και μου παίρνει και μια ρουτίνα. Να τα κοίτα το μακρά παρόλο μου. Τα κοίτα το μακρά πάπο και μωρέ παίκει το καριοφύγι. Και μέσα η κό και μέσα η κόρη κάθεται πρόεδρο μου. Μέσα η κόρη κάθεται καημόρε και καλπρίζω το μαντιλάκι που και τα γρόλιο μου. Μαντιλάκι που και τα σε, ναι μωρέ σε μένα να το πει.